Στον ταραγμένο και παθιασμένο κόσμο του ελληνικού μπάσκετ, λίγες φιγούρες ενσαρκώνουν την ένταση και τη φιλοδοξία των συλλόγων τους, όσο ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος, ο ισχυρός άνδρας πίσω από τον Παναθηναϊκό Άκτορ. Η παρουσία του στα παρασκήνια δεν είναι απλώς διοικητική. Είναι μια κινητήρια δύναμη, ένα βαρόμετρο του πάθους που κινεί το τριφύλι. Μετά από μια συμμετοχή στο Final Four του Αμπου Ντάμπι που, αν και είχε στιγμές λάμψης, δεν κορυφώθηκε με την αναμενόμενη επιτυχία, ο Γιαννακόπουλος έκανε το αναμενόμενο, μια άμεση, κατηγορηματική και ξεκάθαρα προκλητική δήλωση στους αθλητές του. Το μήνυμα αντίχησε στους διαδρόμους του ΆΚΑ, όπως ανέφερε το sportfm.gr, Γιαννακόπουλος στους παίκτες, οτιδήποτε άλλο εκτός από 3-0 με τον Ολυμπιακό είναι μη αποδεκτό. Αυτό δεν είναι απλώς μια απέτηση, είναι ένα τελεσίγραφο. Είναι η φωνή ενός ιδρύματος που αναπνέει την νίκη αντιχώντας την απογοήτευση και πάνω απ' όλα την πείνα για αθλητική εκδίκηση στο πιο παραδοσιακό στάδιο του ελληνικού μπάσκετ, τους τελικούς του εθνικού πρωταθλήματος εναντίον του μεγάλου αντιπάλου, του Ολυμπιακού. Ας αναλύσουμε τα στρώματα αυτής της παρέμβασης, ας εξετάσουμε τον ψυχολογικό αντίκτυπο, το ιστορικό πλαίσιο και τις τακτικές συνέπειες μιας τέτοιας απέτησης σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή της σεζόν. Η προπόνηση της Πέμπτης του Παναθηναϊκού Άκτορ, λίγες μέρες μετά την απογοήτευση του Final Four, σημαδεύτηκε από μια παρουσία που πάντα υποδηλώνει ένα σημείο καμπής, τον Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Δεν ήταν μια επίσκεψη ευγενίας, αλλά μια κλίση στην ευθύνη, ένα μαλλιοτράβηγμα στο καλύτερο στυλ των ηγετών που ζουν και αναπνέουν για τους συλλόγους τους. Το μήνυμα ήταν σαφές, διεισδυτικό και φορτισμένο με ένα πάθος που μόνο ένας ιδιοκτήτης σαν αυτόν μπορεί να μεταδώσει. Η νίκη με 3-0 στους τελικούς εναντίον του Ολυμπιακού είναι η μόνη αποδεκτή επιλογή. Οποιοδήποτε κατώτερο αποτέλεσμα θα θεωρηθεί αποτυχία. Η παρέμβαση του Γιαννακόπουλου έρχεται σε μία λεπτή ψυχολογική στιγμή. Ο Παναθηναϊκός προερχόταν από μία σεζόν με σκαμπανεβάσματα, με το συναισθηματικό τρενάκι του χτισήματος ενός νέου ρόστερ, της προσαρμογής στη φιλοσοφία του Εργκίν Αταμάν και της επίτευξης του Final Four, μόνο για να μην καταφέρει την ευρωπαϊκή δόξα. Αυτή η ομιλία χρησιμεύει ως ένα επαναφορά, μια ένεση αδρεναλίνης και για κάποιους ίσως μια επιπλέον δόση πίεσης για τις τελικές μάχες που θα καθορίσουν την εγχώρια σεζόν. Απέτησε από τους παίκτες να κερδίσουν για εκείνον και πιο τολμηρό να διαλύσουν τον Ολυμπιακό, για τον οποίο ισχυρίστηκε ότι δεν μιλούσαν πλέον μεταξύ τους, υποδεικνύοντας μια πιθανή εσωτερική διάσπαση στον αντίπαλο. Η απέτηση για 3-0 δεν είναι αυθαίρετη. Έχει τις ρίζες της στην βαθύτερη και πιο έντονη αντιπαλότητα του ελληνικού μπάσκετ, αυτή που ξεπερνά τον αθλητισμό και γίνεται ζήτημα υπερηφάνειας και πολιτιστικής ηγεμονίας. Ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός αντιπροσωπεύουν όχι μόνο δύο συλλόγους, αλλά δύο φιλοσοφίες, δύο μισά ενός ίδιου νομίσματος που αποθούνται με αγριότητα. Ένα 3-0 στους τελικούς του ελληνικού πρωταθλήματος θα ήταν κάτι περισσότερο από ένας τίτλος. Θα ήταν μια ταπείνωση για τον αντίπαλο, ένα συντριπτικό ψυχολογικό χτύπημα που θα αντιχούσε σε όλη την επόμενη σεζόν. Ιστορικά ο Γιαννακόπουλος υπήρξε πάντα ο φύλακας αυτής της φλόγας της αντιπαλότητας. Οι απαιτήσεις του αντικατοπτρίζουν όχι μόνο το πάθος για την νίκη, αλλά την ανάγκη να επιβεβαιώσει την υπεροχή του Παναθηναϊκού έναντι του Πειραιά. Επιδιώκει να αποκαταστήσει μια τάξη που σε ορισμένες πρόσφατες περιόδους αμφισβητήθηκε από την κυριαρχία του Ολυμπιακού. Η πίεση λοιπόν δεν είναι μόνο για να κερδίσει, αλλά για να κυριαρχήσει αδιαμφισβήτητα. Το 3-0 αντιπροσωπεύει την τελειότητα στη σειρά, την πλήρη εξάλειψη του αντιπάλου, έναν θρίαμβο χωρίς αμφισβητήσεις. Η αντίδραση σε ένα τέτοιο τελεσίγραφο μπορεί να είναι διπλή. Για κάποιους η πίεση μπορεί να είναι παραλυτική, οδηγώντας σε λάθη και νευρικότητα. Για άλλους μπορεί να είναι η σπίθα που ανάβει την εσωτερική φωτιά, μετατρέποντας την πίεση σε εστίαση και αποφασιστικότητα. Μία από τις μεγάλες προκλήσεις του Αταμάν και του τεχνικού του επιτελείου θα είναι να διοχετεύσουν αυτή την πίεση του Γιαννακόπουλου με παραγωγικό τρόπο, μετατρέποντας την σε επιπλέον κίνητρο χωρίς να υπερφορτώσουν τους αθλητές. Η αναφορά του Γιαννακόπουλου στην πείνα και το οικογενειακό κλίμα που του έλειπε, συγκρίνοντάς το με την προηγούμενη σεζόν που πιθανότατα κορυφώθηκε με ευρωπαϊκό τίτλο, αν και το κείμενο δεν διευκρινίζει
Την ακριβή σεζόν η αναφορά στο ευρωπαϊκό τρόπαιο υποδηλώνει το 2023-2024 ή κάποια προηγούμενη όπου ο Παναθηναϊκός κέρδισε την EuroLeague είναι ιδιαίτερα σημαντική. Υποδηλώνει ότι ο ιδιοκτήτης αντιλήφθηκε μια αλλαγή στην εσωτερική δυναμική της ομάδας. Η επιτυχία απαιτεί θυσίες και ενότητα και αυτός απαιτεί την επιστροφή αυτών των στοιχείων. Για τους παίκτες, ειδικά τους νεοφερμένους, η κατανόηση του βάθους αυτής της αντιπαλότητας και τι σημαίνει να υπερασπίζεσαι τα χρώματα του Παναθηναϊκού σε αυτό το πλαίσιο είναι θεμελιώδης. Δεν πρόκειται απλώς για μπάσκετ, πρόκειται για ιστορία, υπερηφάνεια και την αιώνια μάχη εναντίον του αντιπάλου. Η φωνή του Γιαννακόπουλου είναι μια συνεχής υπενθύμηση ότι είναι μέρος κάτι πολύ μεγαλύτερου για να επιτευχθεί ένα 3-0 εναντίον ενός αντιπάλου του διαμετρήματος του Ολυμπιακού. Η τακτική εκτέλεση πρέπει να είναι άψογη. Ο Παναθηναϊκός θα πρέπει να παρουσιάσει το καλύτερο του μπάσκετ τόσο στην επίθεση όσο και στην άμυνα. Αυτό σημαίνει συνέπεια στα σουτ, αμυντική πειθαρχία για να περιορίσει τους βασικούς σκόρερ του Ολυμπιακού και πλήρη έλεγχο του ρυθμού του αγώνα. Η ευφυΐα του Εργκίν Αταμάν θα δοκιμαστεί στο μέγιστο. Θα χρειαστεί να προσαρμόσει τη στρατηγική του για να εκμεταλλευτεί τις αδυναμίες του Ολυμπιακού, ενώ ταυτόχρονα θα προστατεύει τα αδύνατα σημεία της δικής του ομάδας. Το βάθος του ρόστερ θα είναι κρίσιμο, με όλους τους παίκτες να πρέπει να συνεισφέρουν σε κέρυες στιγμές. Η ικανότητα να διαχειριστούν την πίεση του κλασικού, ειδικά σε δύσκολες στιγμές, θα κάνει τη διαφορά. Η πιθανή διχόνοια στον Ολυμπιακό που ανέφερε ο Γιαννακόπουλος, αν είναι αληθινή, θα μπορούσε να αποτελέσει ψυχολογικό και τακτικό πλεονέκτημα για τον Παναθηναϊκό. Ωστόσο, οι αντίπαλες ομάδες συχνά ενώνονται ακόμη περισσότερο υπό πίεση ή όταν προκαλούνται, γεγονός που καθιστά την κατάσταση ακόμη πιο εκρηκτική. Η πράσινη και λευκή ομάδα δεν μπορεί να υποτιμήσει τον αντίπαλο ανεξάρτητα από την εσωτερική του κατάσταση. Το ρητό ότι σε κλασικά δεν υπάρχουν φαβορί ισχύει περισσότερο από ποτέ. Κάθε παίκτης του Παναθηναϊκού αυτή τη στιγμή κουβαλά όχι μόνο το βάρος της φανέλας αλλά και την προσδοκία του ιδιοκτήτη του, των φιλάθλων του και μιας πλούσιας ιστορίας νικών. Η απέτηση για 3-0 δεν είναι απλώς ένα αίτημα, είναι μια κλίση στο μεγαλείο. Είναι η ευκαιρία να αφήσουν μια κληρονομιά, να χαραχτούν στη μνήμη των φιλάθλων ως η ομάδα που υπό την πίεση του ηγέτη της συνέτριψε τον αντίπαλο και εξασφάλισε την ηγεμονία. Η σεζόν μπορεί να μην τελείωσε με την επιθυμητή ευρωπαϊκή λάμψη, αλλά η ευκαιρία για πλήρη εξηλαίωση στο εγχώριο σκηνικό είναι στο παιχνίδι. Ένα 3-0 εναντίον του Ολυμπιακού θα ήταν η επιστέγαση μιας χρονιάς με πολλή δουλειά, υπέρβαση και προσαρμογή. Θα ήταν η απόδειξη ότι ο Παναθηναϊκός του Αταμάν και του Γιαννακόπουλου βρίσκεται στο σωστό δρόμο για να ανακτήσει τη θέση που του αξίζει στην κορυφή του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Η μάχη πρόκειται να ξεκινήσει και η μπάλα τώρα βρίσκεται στα χέρια των παικτών για να ανταποκριθούν στην απέτηση του ηγέτη τους. Το καζάνι του Άκα και τα μάτια εκατομμυρίων φιλάθλων περιμένουν την απάντηση.